Αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση, την οποία δέχομαι πάρα πολλές φορές. Είναι για το πώς μπορεί ο σύγχρονος άνθρωπος να αναπτύξει την πνευματική του ζωή. Μέσα σε μια εποχή όπου υπάρχουν πάρα πολλές προκλήσεις, η εξέλιξη είναι ραγδαία, ειδικά η τεχνολογική εξέλιξη, όπου ο άνθρωπος δεν μπορεί και δεν προλαβαίνει ούτε καν να παρακολουθήσει το πώς εξελίσσονται τα πράγματα σήμερα. Εμείς καλούμαστε, ως χριστιανοί Ορθόδοξοι, να ενισχύσουμε την πνευματική μας ζωή και να αναζητήσουμε την ιστορική γαλήνη μέσα μας. Πάρα πολλά πράγματα μπορούμε να πούμε για αυτό το κομμάτι, να πούμε έτσι κάποια επιγραμματικά. Πρώτον είναι η προσευχή. Η προσευχή είναι η συνομιλία και η επικοινωνία την οποία μπορεί να έχει ο άνθρωπος με τον Θεό. Θυμόμαστε και τον Χριστό, ο οποίος προσευχήθηκε, τον Απόστολο Παύλο, ο οποίος μας υπενθυμίζει και μας λέει αδιαλείπτως προσεύχεστε, και η καθημερινή προσευχή είναι αυτή η οποία μας συνδέει με τον Θεό και μας δίνει δύναμη και παίρνουμε και καθοδήγηση. Θα μου πεις, Πάτερ, πώς παίρνουμε την καθοδήγηση? Την καθοδήγηση την παίρνουμε με τον τρόπο τον οποίο ο Θεός ξέρει να καθοδηγεί τα βήματά μας. Θυμάμαι ένα βιντεάκι το οποίο κυκλοφορούσε παλαιότερα, όπου έλεγε ένας άνθρωπος προσευχόμενος, «Μα Θεέ μου», λέει, «ποτέ λέει, δεν με βοήθησες, ποτέ δεν ήσουν δίπλα μου», και δείχνει το δρόμο του μετά, όπου πήγαινε ο Χριστός, περπατούσε στον δρόμο και δίπλα περπατούσε αυτός από παιδί και υπήρχαν δύο πατημασιές του Χριστού και δύο πατημασιές αυτού του ανθρώπου. Και πάρα πολλές φορές, σε όλο το στάδιο της ζωής του, βλέπουμε ότι οι πατημασιές δεν ήταν 4, δύο του Χριστού και δύο του ανθρώπου αυτού, αλλά ήταν 2. Ήταν δηλαδή μόνο οι πατημασιές του Χριστού, όπου κράταγε αυτόν τον άνθρωπο αγκαλιά και τον βοηθούσε στις δυσκολίες τις οποίες παίρνει και εκείνη τη στιγμή. Για την πνευματική μας ζωή και την ανάπτυξη αυτής, μπορούμε να πούμε, είναι η μελέτη της Αγίας Γραφής. Πώς μπορούμε να αναπτυχθούμε πνευματικά, να αναπτυχθούμε εν Χριστώ, όταν δεν γνωρίζουμε τι είπε ο Χριστός, τι μας άφησε ως παρακαταθήκη. Γι' αυτό πρέπει συνεχώς, να σας πω και καθημερινά, να μελετάμε λίγο τις Γραφές, αλλά και τους πατέρες της Εκκλησίας μας. Η συμμετοχή στη λατρευτική ζωή της Εκκλησίας, στα μυστήρια της Εκκλησίας, στη Θεία Κοινωνία, στο ευχέλαιο, στο γάμο, στη βάπτιση, είναι ένα σημαντικό κομμάτι και ιδιαίτερα το κομμάτι της Θείας Ευχαριστίας. Το να συμμετέχουμε συνεχώς και να κοινωνάμε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Τέταρτον, η αγάπη και προς τον Θεό φυσικά, αλλά και προς τον συνάνθρωπο, διότι μέσα από τον συνάνθρωπό μας θα μπορέσουμε να φτάσουμε κοντύτερα στο Θεό. Η βοήθεια προς τον συνάνθρωπο, η εκτίμηση προς τον συνάνθρωπο, η υπηρεσία που μπορούμε να του προσφέρουμε, μια βοήθεια, φαγητό, ρούχα, ένα ενδιαφέρον, να χτυπήσουμε την πόρτα και να πούμε ένα καλημέρα, τι κάνεις, ιδιαίτερα στην επαρχία, το οποίο είναι πολύ πιο εύκολο από ό,τι είναι στις μεγάλες πόλεις, είναι κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει να αναπτυχθούμε πνευματικά. Αυτά όλα μας τα οποία αναφέρουμε, χρειάζεται να γνωρίζουμε το γιατί τα κάνουμε. Το κάνουμε για να έχουμε ένα καλό προφίλ προς την κοινωνία? Όχι. Το κάνουμε απλά γιατί πρέπει να είμαστε ή μας μάθανε να είμαστε κοινωνικοί? Όχι. Όλα αυτά πρέπει να γίνονται εν Χριστώ, για να μπορέσουν να μας αναπτύξουν την πνευματική μας ζωή, να μας φέρουν τη γαλήνη μέσα μας, να μας ενδυναμώσουν πνευματικά για να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα και να προσκαλούμε κατά αυτόν τον τρόπο και τις ευλογίες του Κυρίου προς εμάς. Η αυτοκριτική μετά, πέμπτον, η μετάνοια, είναι πράγματα τα οποία πρέπει να τα βάλουμε μέσα στην ζωή μας, να μετανοήσουμε για όλα αυτά τα λάθη τα οποία έχουμε κάνει, να αγκαλιάσουμε τα λάθη μας, να τα αντιληφθούμε, να δούμε γιατί τα κάναμε, πώς τα κάναμε, για να μπορέσουμε να μετανοήσουμε, αλλά και να φτάσουμε και σε ένα σημείο να μην ξανακάνουμε τα λάθη τα οποία κάναμε. Η νηστεία είναι σημαντική. Τι είπε ο Χριστός? Για να βγει αυτό το άτιμο γένος, χρειάζεται, λέει, δύο πράγματα, νηστεία και προσευχή. Αναφέραμε την προσευχή λίγο πριν
και η νηστεία είναι και αυτή απαραίτητη. Η πνευματική καθοδήγηση φυσικά από κάποιον ιερέα ο οποίος έχει μια εμπειρία πάνω σε αυτά τα πράγματα είναι σημαντική. Όπως το παράδειγμα, όταν πηγαίνουμε μαθητές στο σχολείο ή πηγαίνουμε να μάθουμε μια τέχνη ή να μάθουμε μια επιστήμη, πάμε σε κάποιον ο οποίος έχει εντρυφήσει πάνω σε αυτό το οποίο θέλουμε να μάθουμε. Έτσι λοιπόν και εμείς θα πρέπει να πάμε σε κάποιον έμπειρο πνευματικό, να πάμε σε κάποιον ο οποίος να γνωρίζει το πώς μπορούμε να αναπτυχθούμε πνευματικά και να καθοδηγήσει και εμάς σε αυτήν την αναζήτηση, την πνευματική. Να καταφέρουμε κατά αυτόν τον τρόπο να φύγουμε από το σύγχρονο ελιστικό περιβάλλον, όπου εδώ θα ζούμε πάλι, αλλά θα δούμε ότι όταν αναπτύξουμε την πνευματικότητά μας, τα πράγματα θα είναι εντελώς διαφορετικά στη ζωή μας. Η πνευματική ζωή φυσικά απαιτεί αφοσίωση, απαιτεί προσπάθεια, υπομονή και επιμονή. Ας αναζητήσουμε καθημερινά την παρουσία του Θεού στη ζωή μας. Δεν είναι κάτι το οποίο θα το αναζητήσουμε σήμερα, μετά από μια εβδομάδα και μετά από ένα μήνα ξανά. Πρέπει να υπάρχει καθημερινή ενασχόληση. Όπου πάμε να μάθουμε μια ξένη γλώσσα για παράδειγμα και πρέπει κάθε μέρα να διαβάζουμε και από λίγο για να μπορέσουμε να μάθουμε την ξένη γλώσσα αυτή, έτσι είναι και στην πνευματική ζωή. Δεν έχουμε διαφορές στην πνευματική εξέλιξη του ανθρώπου, στην πνευματική αναζήτηση, αυτό που αναφερόμαστε τώρα, με τα υπόλοιπα καθημερινά πράγματα τα οποία κάνουμε. Για να δούμε πνευματικά θα πρέπει να έχουμε μια καθημερινή ενασχόληση. Για να μπορέσουμε να μάθουμε μια ξένη γλώσσα, πρέπει να έχουμε μια καθημερινή ενασχόληση. Για να μπορέσουμε να μάθουμε γράμματα, όπως πάμε στο δημοτικό, στο γυμνάσιο, στο λύκειο, στο πανεπιστήμιο, έχουμε μια καθημερινή ενασχόληση με αυτό το κομμάτι. Δεν υπάρχει διακοπή. Και αυτό είναι το λάθος που κάνουμε πολλές φορές. Και ένα άλλο θέμα το οποίο υπάρχει σήμερα είναι ότι θέλουμε κάτι και το θέλουμε τώρα. Η πνευματική ζωή δεν είναι έτσι. Όταν δεν υπάρχει προσπάθεια και στην ηλιστική ζωή μας δεν είναι έτσι. Όταν δεν υπάρχει προσπάθεια καθημερινή, δεν μπορούμε να πάρουμε τους καρπούς αυτούς τους οποίους αναζητάμε. Ένα δέντρο για να καταφέρουμε να κόψουμε τους καρπούς πρέπει να το φυτέψουμε, να το ποτίσουμε, να το κλαδέψουμε για να μπορέσουμε να φάμε τους καρπούς. Να μπορούμε να αναπτυχθεί το δέντρο και να μπορέσουμε και εμείς να φάμε τους καρπούς που παράγει το δέντρο. Έτσι λοιπόν η καθημερινή ενασχόληση είναι αυτή η οποία θα μπορέσει να μας βγάλει από όλα τα αδιέξοδα τα οποία έχουμε στη ζωή μας. Δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Τα αδιέξοδα δημιουργούμε μόνοι μας πολλές φορές. Όταν έχουμε καθαρό νου, όταν έχουμε πνευματικότητα στη ζωή μας, μπορούμε να ξεπεράσουμε όλα τα αδιέξοδα, να ξεπεράσουμε όλα τα εμπόδια. Μαζί με τον Χριστό όμως. Γι' αυτό και ανέφερα και είπα ότι η εν Χριστώ ζωή, ότι όλα τα κάνουμε εν Χριστώ και δεν κάνουμε κάτι στη ζωή μας το οποίο να μην έχουμε πάντα δίπλα μας τον Χριστό. Και ο γάμος μας και τα παιδιά μας και οι σχέσεις μας με τους φίλους, τους συγγενείς, την κοινότητα, την εκκλησία, την πολιτική μας ζωή, την οικονομική μας ζωή, όλα αυτά πρέπει πάντα να υπάρχει δίπλα μας ο Χριστός. Όταν δεν υπάρχει δίπλα μας ο Χριστός, τότε θα δούμε ότι τα πάντα περνάνε κρίση, τα πάντα οδηγούν προς τη διάλυση. Ο Χριστός δεν έχει την ανάγκη να τον πιστεύουμε για να υπάρξει. Εμείς έχουμε την ανάγκη να πιστέψουμε στον Χριστό, ώστε η ύπαρξή μας σε αυτή τη ζωή να έχει ηρεμία, να έχει γαλήνη, να έχει φώτιση, να οδεύσουμε σε αυτήν τη ζωή την οποία ήρθαμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Αυτό μπορεί να συμβεί μόνο όταν υπάρχει ο Χριστός δίπλα μας σε όλο το διάβα της ζωής μας.